Γεια σας! Λοιπόν, θέλω να εξομολογηθώ κάτι, γι' αυτό άνοιξα και την κάμερα, για να σας το πω πρόσωπο με πρόσωπο. Όπως κάποιοι ξέρουν και κάποιοι δεν ξέρουν, σε λίγο καιρό έχω τα γενέθλιά μου και για μένα αυτό είναι μια περίοδος ανασκόπησης, έτσι λίγο ξεκαθαρίσματος, τι είχα, τι έδωσα, τι πήρα κτλ. Και επειδή θέλω να μπω στην καινούρια δεκαετία της ζωής μου, χωρίς βαρύδια, και επειδή κουβαλάω κάτι πολύ βαρύ, και επειδή έφτασε ο κόμπος στο χτένι και θέλω να κάνω και ένα δώρο στον νεαρότερο εαυτό μου, θέλω να τον συγχωρήσω για ένα λάθος που έκανε. Θέλω να σας εξομολογηθώ κάτι. Μισό, πρέπει να φύγει ένταση πρώτα πριν το πω. Είναι αυτά τα μπαγκάζια αυτά που κουβαλάς. Κάποια στιγμή πρέπει να μηδενίζουμε το κοντέρ, εντάξει. Εντάξει, Ροδόπη. Λοιπόν, Πέτρο. Πέτρο Παλιαρούτη. Σ' αγάπησα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αλλά φτάνει. Σ' αγάπησα πάρα πολύ, Πέτρο. Αλλά φτάνει πια. Ως εδώ. Ως εδώ. Αυτό ήταν. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αγάπησα πάρα πολύ τον Πέτρο του Παλιαρούτη. Είμαι ευγνώμων και για εκείνον και για έναν άλλον άνθρωπο, για όσα μου μάθανε, για τον εαυτό μου, για το πόσο με βοηθήσανε στο να ανακαλύψω τις πληγές μου. Τι να πω, μόνο καλά του εύχομαι. Απλώς θέλω να το πω από μέσα μου, να το βγάλω από μέσα μου, για να συνεχίσω πραγματικά. Πραγματικά είμαι τόσο έτοιμη να ξαναερωτευτώ. Και αυτή τη φορά να μπω σε κάτι καινούριο, χωρίς τίποτα να με κρατάει πίσω, πραγματικά τίποτα. Και κανένας. Και αν ομιγέννητο κάτι πάει λάθος με το καινούριο μου έρωτα, να ξέρω πως έφτυγε κάτι άλλο και όχι το παρελθόν μου. Και πώς να το πω, και αν πρόκειται να πάει κάτι λάθος με τον καινούριο έρωτα, να πενθήσω μόνο για εκείνον και όχι για το παρελθόν μου. Κουράστηκα πραγματικά. Δεν έκανα κάτι κακό για να υποφέρω τόσα. Υπέφερα αρκετά.
Πέτρο Παλιαρούτη, σε αγάπησα πάρα πολύ και ακόμα σε αγαπάω, αλλά τώρα πια με άλλο τρόπο. Να είσαι καλά, να είσαι γερός, τα καλύτερα σου εύχομαι. Να ευτυχήσεις, να ζήσεις και να ευτυχήσεις και να ερωτευτείς παράφορα και να κάνεις όλα τα όνειρα πραγματικότητα. Αλλά πια, ξέρεις κάτι, έπρεπε να το πω για να φύγει από μέσα μου. Πια έχεις φύγει από την πρώτη θέση, από την καρδιά μου. Φύγε πραγματικά. Φύγε, φτάνει. Κουράστηκα. Ως πότε, το έχει πει η Αρβανιτάκη, πόσο ακόμα να σ' αγαπώ δίχως σώμα. Πόσο ακόμα για των ματιών σου το χρώμα. Άντε και... Τέλος πάντων, είναι καλοκαίρι, εγώ νιώθω την αλλαγή, τη βλέπω και έχω μεγάλη όρεξη, μεγάλη επιθυμία να ξαναερωτευτώ, να ξαναγελάσω, να ξαναφιλήσω, να ξαναχαρώ, να ξανασυγκινηθώ, να ξαναονειρευτώ, όλα αυτά τα όμορφα. Πραγματικά πρέπει να το κάνω με καθαρή καρδιά. Με καθαρή καρδιά να πάω στον επόμενο, γιατί μόνο έτσι αυξάνονται οι πιθανότητες να έχει κάτι ποιότητα και διάρκεια στο χρόνο. Και πλέον, Πέτρο μου, σ' αφήνω στο παρελθόν. Άλλος τρόπος δεν ήθελα άλλον τρόπο. Ήθελα πραγματικά, μέσα σε εισαγωγικά, κάποιοι άλλοι να θεωρήσουν ότι ρεζιλεύομαι που το εκφράζω έτσι, αλλά ήθελα να το εκφράσω για να το βάλω στις κανονικές του διαστάσεις, γιατί όσο το κράτησα μέσα μου πήρε τεράστιες διαστάσεις και έφτασα να είμαι σαν ένας κατάδικος που κυκλοφορεί με τη σιδερένια μπάλα, τι είναι αυτό, στο πόδι. Και είναι κρίμα, γιατί όλα τα συναισθήματα που είχα για σένα, εντάξει, το παραδέχομαι, τα περισσότερα συναισθήματα που είχα για σένα ήταν θετικά. Είχα και κάποια αρνητικά, προφανώς, αλλά εφόσον όλα αυτά τα θετικά συναισθήματα μείνανε ανίποτα μέσα μου, σάπισαν. Και σάπισα κι εγώ. Και κουράστηκα, πραγματικά, κουράστηκα. Φτάνει, αρκετά σάπισα. Λοιπόν, I rise like a phoenix from my ashes. Και τι να σου πω, δεν έχω κάτι άλλο να πω, πραγματικά. Σ' αγάπησα πάρα πολύ, πάρα πολύ. Πάρ' την όλη αυτή την ενέργεια που σου έδωσα τόσο καιρό και κάν την ό,τι θες, αλλά για όνομα του Θεού. Δείξε ελεημοσύνη και σταμάτα να με δυναστεύεις, να δυναστεύεις το μυαλό μου πραγματικά. Δηλαδή, φτάνει. Ήμαρτον, αμάρτησα, ναι, αμάρτησα γιατί ντράπηκα για τα συναισθήματά μου που ήταν τόσο όμορφα. Αλλά είπαμε ρε άνθρωπε του Θεού, τι κάρμα είναι αυτό. Εντάξει, ό,τι σου χρωστάω να στο ξεπληρώσω, να στο δώσω, νομίζω στο έδωσα και με το παραπάνω. Αλλά φτάνει. Έρχεται κάποια στιγμή που όσο και να χρωστάς κάτι σε κάποιον άνθρωπο, το ξεπληρώνεις. Και αυτή η στιγμή είναι τώρα. Είναι τώρα. Ήρθε για μένα τώρα.